Βεστό. Τι λέει, έχουμε live. Δεν έχει λέει καν. Ναι ρε μάλλον. Δεν θέλω το overview ρε παιδιά, το αυτόματο θέλω. Αλλάζει αυτόματα τους παίκτες. Το overview το ξέρω. Και εμείς θα παίζουμε αυτό το πρόβλημα. Τους casters. Βλέπω στο site τώρα. Θα πάει όλος, θα κάνει το flank. Από πίσω όμως. Μια καλή flash. Χάνει την πολύ από το πιάσο. Τι καλό, τι καλό. Έτσι εύκολα. Αφού είχατε συμφώνηση στους ξόρους, γιατί να φύγεις από Μπίρε Junior? Ακούμε τις φωνές, χαρές και πανηγύρια. Γιατί ρωτήσω τόση ώρα σε φόρο και κανένας δεν έλεγε. Double round ήταν αυτό, γιατί τώρα θα αναγκάσουν τους City να πάνε στο echo. Μην πετάμε round στο echo. Πέτα να μπει, Junior. Πέταξε. Λοιπόν, τώρα λογικά τον βλέπω να βγαίνει και αβολή στα μύτα και τον τελευταίο σκόμο. Το κάνει. Ελέξω. Τακτικά οι Defense βλέπουμε ότι έχουν μελετηθεί. Φέρνουν την ομάδα. Είναι εμπλωμένοι στα map. Ένας έρχεται. Ελέγχουν όλο το map που τους λέω. Έχουν διαμονή και γι' αυτό κερδίζουν. Πολύ ωραία, KO, δεν είχαν απώλειες, σημαντικό για την οικονομία. Πάπια σηκώνει το sniper. Για να δούμε τα settings. Τη smoke τη ρίχνει κλασικά στο mid. Λογικά θέλω να αναγκάσει το άτομο να πάει στο short ώστε να μπορέσει να το πάρει πολύ για να το διώξει από το connector. Τι βγαίνει τώρα, ένα Smith στον boost. Τον βγάζει από το connector και το στέλνει στο short. Έχουμε την Εύη. Εύη. Εύη, αλλά κάνουμε stream. Λογικό. Δύο Βέντρου. 3B, όλοι πήρε. Πάνε. Μπράβο ρε Junior. Χαίρετος ότι Έχουμε πει ο Ζαγκό 1v1. Προσπαθεί να πάρει το info για που είναι ο αντιπαλός του. Θέλω να βάλει εδώ στην κάμερα ο Κανατάρης. Έχει πάρει το info. Τρέμει βλέπουμε. Ήταν καλό. Δεν ξέρω, προλαβαίνει. Απλά πέρασαν από Βέντρου, πήγανε Βέντρου. Και εγώ και τους έλεγα. Ήταν καλό, έπρεπε να λέει και αποφασιστικός εκεί πέρα σκηνή στο terrorist. Ο Πάπια πολύ ωραία έκανε τον αντίπαλό του να χάσει το shot και μετά πλησίασε κοντά και τον έφαγε. Πάλι πάει θα κάνουμε το terror, ο άλλος πήρε και ζούς από ό,τι βλέπω. Και ζούς, πότε να δει με ζούς. Δεν έφαγε μετά το update. Δεν είναι αλφαρισμένο πολύ, τώρα τον αλφαρισμένο. Έτσι θα κάνουμε views, τι σου λέω εγώ. Λοιπόν, γίνεται το pick στο mid και το χάνουμε το pick στο mid, ωραία. Είμαστε καλοί casters, κάθε φορά κάνουμε το. Με την κλασική του κίνηση πλέον. Καταλάβετε πάλι. Κάνει το pick στο vent. Ένα Smith. Εμείς άνοιτε εκεί με το συνάδελφο μόνος του. Το Smith είναι. Μπράβο. Γίνεται και άλλο pick στο mid και στο main βασικά. Βλέπουμε πολλά battles χωρίς πολύ staff. Ένας. Ένας blue room. Στηρίζονται οι ομάδες στο aim τους. Κόρτα τσιό ένας. Ακούω. Νομίζω λογικό να στηρίζονται στο aim τους άμα είναι mixed. Και δεν έχουν Defense δουλέψει έχουν πάνω ωραία σε αυτό. μπλουζάκια όμως. Είναι από ξάνα τα παιδιά που έρχονται. Από ό,τι μας πάνε έχουν πρακτάρει πολύ. Mid είναι mid. Εντάξει, δεν το γνωρίζω. Θα φανεί. Από ό,τι Φαίνεται φαίνεται. όμως γιατί έχουμε καλές τακτικές κινήσεις. Γίνεται το pick εδώ στο mid. Έχει Split βγει για το αλφα call να κάνουν. γυρίσουν για αλφα. Νομίζω βιάστηκε λίγο το short και γι' αυτό τώρα δείχνει στους αντιπάλους. Θα πάνε για A. Πάψα.
Πάλι μπήκε μόνος του. Πού είναι ρε? Με λίγο. Στο φορτί. Όντω. Τι λέτε ρε, τώρα έκανα πίσω. Έφυγε πίσω. Πού πίσω ρε μάλλον? Στο main μπήκε. Ωραία, κάτσε να φαίνεσαι εσύ και θα μιλάω εγώ. Κάτσε. Έλα να τεστώ. Τι τρέπεσαι. Κάτσε να Καλά, φαίνεσαι εγώ και μου θα κάστρο μιλάω. επίσημος. Αυτό θα γίνει. Λοιπόν, Καλά κάνεις. πολύ ωραία εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά. Έχω γίνει... Έχω φτάσει με την πάπια. Δεν ξέρω μαλάκα να πάρουμε. Είσαι καλός σνάιπερ στο Λοιπόν, πάνω εδώ να ακουγόμαστε βασικά. Κάνε λίγο άλλαξε και τέτοια, γιατί άμα δεν ακουγόμαστε τζάμπα μιλάμε. το shot. Ξαναβγεί, δεν θα ξαναβγεί. Σημαντικό την kill από το mid. Έχει βοηθήσει πολύ την ομάδα του. Θα βρείτε πάρα ψηλό. Θα αλλάξουν τώρα το stack και θα πάνε προς B. Σιγά σιγά. Αν και είναι δύο μες προς το B. Δεν το βέντρου να πας καλύτερα. Βασικά πίσω μας. Θα σου λέω, ακούω άτομα. Το down μπας και βρει ακόμα ένα pick. Terrorist. Μπράβο. Πάλι νομίζω ότι πάνε ένας terrorist μόνοι τους. Δεν έχουν και πολύ τακτικά αξίες. Να δώσω το Στο main τι λες? Βλέπουμε την κλασικά Πάμε σε ένα τσελό. του ποδόφιλου. Ωραίο όνομα. Φιλία έχει όνομα Θεός ρε. 2vs4. Χάνει το shot. Νομίζω χάνει και το round. Και έμεινε πολλά ευκαιριακά. Θα σκεφτός και θα γίνει 7-5 για το mix της Θεσσαλονίκης. Με το sniper εσύ ρε μάλλον. Από Αριστοτέλους 2015. Θα το δεις στα zoom. Από κοντά είναι shoot shot. Ωραία, κάτι πρέπει να γίνει με τη μέση μου. Πονάει η μέση μου. Φαίνεται τελικά δεν είναι και τόσο δουλεμένο. Δούλησε τι? Ισχύει γιατί από ό,τι φάνηκε έχουν δουλέψει τακτικά τα waypoints, αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας μπαίνει μόνος και νομίζω ότι είναι το άγχος του LAN που έχει αλλάξει το gameplay τους. Ίσως δεν έχουν δουλέψει και στην gas πολύ. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω ξέρω ποιος τώρα. έχει διαλέξει τον ban και το map. Λοιπόν, βλέπουμε να κάνουν slow B. Θα ρασάρουν απότομα. Λογικά θα πέσει μια pop flash. Πέφτει για το site. Βεβαίως Πέφτει αυτές δεύτερη για το που πέφτουν site. είναι Και εδώ θα έχουμε μάζεμα. Ένα φορά το δεύτερο. ωραίο. Δύο, κι άλλοι δύο. Τι μένει λέτε ρε. Και τρίτο hacker, πάρα πολύ όμορφα τα frags του. Οι άλλοι Καλέφει το timing. ήταν force έτσι. Ήταν force. Είναι από το δικό του και μεγάλα κοντά άρμα. κοντά. Και 1vs5 ο Σινκάι με το C4. Τον κυνηγάνε, αλήψα και τον τρώνε. 8-5 για το mixed. Έχω spawn για να κοιτάξω παιδιά και τα last round παιδιά. 8-5 για Σαν το τι τι mixed. κάνω. Και τώρα full buy ξανά από τους defense, πως λέγονται αυτοί. 2-1-2, 2-2-1, γίνεται το pick στο mid. Συγγνώμη παιδιά που χάνω τα frags, αλλά κανονικά πρέπει να υπάρχει μια επιλογή όπου μπορείς να βάλεις αυτόματα το κάθε frag που γίνεται και να αλλάζει αυτόματα η κάμερα και μην αλλάζω χειροκίνητα. Ένας main. Δεν μου τη βγάζει. Θα το κάνει fake στο α, τα πετάει όλα Προσπαθώ να... και θα τραβηχτεί λογικά. Γίνεται και έγινε. Γίνεται και το frag στο α και είναι 4vs2. Είναι πάνω στο boost. Εκεί πάνω είναι Υπάρχει στο αριστερά. α, εγώ θα το κρατήσει. Κι άλλος είναι, κι άλλος είναι. Ένα pick, Καλώς φορέ. δεν το κάνει το δεύτερο δυστυχώς. 8-6. Πού? Γιατί βασικά, ρε μαλάκα, θέλω εδώ Jimmy King Hands δεν. Μάλιστα. Έχει και ο Μάκης αυτό θα συμβαίνει. Το 6 derby κυρίες και κύριοι έχουμε. Το πήραν το round. Είχανε πάει. Και έγινε, το πήρανε το round. Και έγινε και ένα TK κατά λάθος την πάπια. Το ποντάρο του ποδόφιλος θα πάει στο mid. Μπείτε στο boost από κάτω. Double sniper όμως βλέπω εδώ. Ένα στο α και ένα στο b. Ένα στο α και ένα στο mid βασικά.
Θα στηθούν αμυντικά, το B. Έχουμε ένα upfight. Πλασάρουν A. Στα αλφα πού είναι το παλικάράκι μας εκεί? Στο Μέσα στο Α. πουθενά νομίζω έχασε. Στο mid εννοούσα, συγγνώμη. Έχασε μέσα στο πουθενά ο terrorist. Φτάσει να προσχωρήσει. Προσόρτα. Τώρα γίνεται το pick πάλι και το ξαναχάνω. Ωραία, λέω, ήταν. Είναι πάρα πολύ καλός caster. Έχουμε 2 ώρα Αλλά παιχνίδι, από κάτι ό,τι κύριο φαίνεται θα κάνουν slow B αντίπαλοι. Για είμαστε πιο γάμπαλοι το καταλαβαίνετε, δεν πειράζει. Καθίστε και οι δύο εδώ βασικά. Να πάτε και γάμπαλους. Να δούμε τον Πιχάκερ εδώ πέρα, θα το κάνει defense στο side. Όχι, Χάνει κατευθείαν. Ένα site. Πλασωμένος και οι δύο. Και δύο από το Heaven τώρα θα κάνουν το retake. Το ένα sniper πρέπει να κατέβει και καλά κάνει. Έχουν μπει 2 στο site και ένας είναι στο Ventrum. Σημαντικό να κατέβει στο Ventrum. Γίνεται το frag στο Heaven από το Zek. Όμως. Ποδοφιλία εδώ πέρα. Το ψάχνε κύριε εσύ ο Ποδόπουλος. Γίνεται το frag στο Vent. Πολύ σημαντικό αυτό. Για το City δεν τον είδε. Ένας βέντερ μαζί. Ένας στη δεξιά. Πάμε του. Ακόμα. Μπορείς πάμε. Νομίζω ότι καθυστερεί πολύ. Ωραία flash βγαίνει. Συνεργασία βλέπουμε εδώ. Δεν πήγε να το πει κάτι. Απίστευτο. Χοντρού! Και τελικά, εντάξει, πολύ καλό round, αλλά τελικά δεν θα το πάρει. Θεαματικό, κουεξταλίστικο ήταν το σενάριο. Τα πρώτα 2 kills που βρήκες, τα πρώτα 2 frag που βρήκες ήταν ωραία. Μπράβο. Αυτό ένα derby. 8-7 για το mix της Θεσσαλονίκης. Και πάμε City, να δούμε πώς έχουν δουλέψει περισσότερο το City side οι παίχτες εδώ πέρα. Θα δούμε. Το T-side βεβαίως. Και αυτές τώρα εκμεταλλευτούν οι τύποι. 3 armors. Smoke έχουμε. Πώς γίνεται να έχει 800 δολάρια που θα αγοράσει smoke? Τέλος πάντων. Μπερδεύτηκα και θα κάνουμε rush B εδώ πέρα. Στεγνό. Μ' αρέσουν οι φίλοι μας Το εδώ έχουμε πέρα. αφήσει κενό το mix. Απίστευτο. Clear. Κανείς το mix. Στεγνό, κανείς το B, τελείως. Θα πάρουν και. Και καταφέρνουμε info ότι δεν είναι κανείς έτσι πόνο. Να έχετε safe απ' Έχει μέρος που έχουμε. Πολύ σημαντικό να μείνεις εδώ. γίνεται το pick από τον hacker. Ένας toxic. Και τώρα λογικά τους περιμένουν από πίσω. Αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Παίξτε safe. Για να δούμε το Ζεκ εδώ πέρα. Δέκα, βραχώνει. Χάνει ο Ζεκ και είναι ο Μπεζάριους. Easy. Κακό τακτικά από τους φεύγες. Easy από το mixed. Αλλά κάτι δηλαδή εγώ τρίτη εσύ πόσο θέλεις. Πήγαν στον πει πολύ εύκολα, χωρίς αντίσταση και δεν είχαν καθόλου info τι έγινε. Safe. Το οποίο είναι να χάσει ήδη δύο άτομα. Το φορσάρουν εδώ εννοείται η City. Ο φίλος μου από εδώ, ο φίλος έχει πάρει σκάουτ. Mid και A. Αυτό είναι αυτό. Και το setup πώς πάει πάλι. 2-1-2. Δείτε. Ένας short. Έτσι μπορεί. Nice. Δείτε. Δύο στο A. Ένας squad, ένας car. Πάμε mid to B. Ωραίο το τριάρικι τώρα. Παίρνει καθαρίζει. Και τελικά Λέω πιο deficit. γίνεται το frag στο α. Τελικά θα πιέσουν και α εδώ πέρα. Σημαντικό, χωρίς απώλειες. Καλώς. Να χάσανε έναν άτομο. Με χάσανε έναν άτομο το οποίο είχε αγοράσει τριάρι κιόλας. Οπότε Θα σηκώσουν πάνω στο... Έκοφαν. κομπλέ. Γιατί φόρος έκανα τώρα. Καλό πήραν το πίσω round ήταν οι σίγουρο. terrorists για να δούμε πιο Τον άλλο στο κεφάλι και δεν πέθανε. Και αυτό. close match στη συνέχεια. Όχι, κουάτι είναι το χειρότερο. ρε. Κάτσε, chase. Κάποιος θέλει boost. Αποσυντονίζομαι γιατί μιλάνε οι παίκτες εδώ πέρα μες στο game και δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, πρέπει να τους κάνω mute βασικά, αλλά θα γίνει το boost εδώ πέρα στο α. Έχουν πάρει ξανά το χώρο του mid. Mid to B. Έχουν πάρει ξανά το χώρο του mid. Μπαίνουν στο connector, θα πάνε για B ή για α. Mid to B, παιδιά. Mid to B. Για B θα πάνε. Μη, πίσω, σκείτε. Αυτό το δεν είναι. Πάψα. Έχουμε λεφτεί εδώ πέρα. Ένα έκο. Πείτε, Άλλος έχει περάσει στην νίκη στο City. Τελικά θα χάσει. Τελικά θα γίνει, δεν είναι kill. Για να δούμε. Γίνει τελικά. Το Cold Snake λίγο μάλλον είναι πολύ Cold Snake σήμερα, δεν μπορεί να παρέσει. Δεν υπάρχει. Και μωρά χτυπάς τέλος, αυτό καταλαβαίνω. Γίνεται το TK εδώ πέρα. Δεν το συμπαθεί το συμπαίκτη του και είπε ας του δώσει ένα headshot. Τελικά θα φάει το car.
πατήσει έναν γκάν, έχουν χάσει άλλοι δύο. Πάω στο κάτω όμως. Προσέξτε για κανέναν. Ναι, το αφήνω βασικά. Ό,τι φαίνεται μόνο για cast είμαστε κοστί. Γιατί το αγαπημένο μας μάτς. Δεν είμαστε για να πέσουμε. Θέλω να ακολουθήσουμε την καριέρα των casters. Λοιπόν, για να δούμε τα bikes πως θα πάνε τώρα. Ο άλλος έχει αγοράσει όλο το staff και θα πάρει scout. Θα πάρει scout. Πάτε με C4, 2 άτομα στο μέλλον. 3 κόντρα, ένα γκαλί και ένα scout. Πάνε για Δεν φωνάζει για σωστό. Τι, main. Δεν πετάνε ούτε σμόκ, θα πάνε να ελάτε. Στο πέτρο που 9 ωραία απόσταση. Δεν κάνει το πικ δυστυχώς. Τον αφήνουμε πολύ λίγο. Για να δούμε από το shift που σκάει. Κάνει. Λοιπόν, πολύ easy το πικ. Κρίσιμο και πολύ easy το πικ από ό,τι φάνηκε. Δεν ήταν καλά προετοιμασμένοι. Δεν ήταν καλό το setup δυστυχώς. Ωραίος ο Bihacker, θα κάνει το frag, θα γίνει το refrag κατευθείαν. Easy, κατευθείαν. Δεν προλαβαίνω να αλλάξω τους παίκτες, είναι τόσο... Δεν είχε κανένα smoke στον πηγιά για γίνει δεύτερο. Γίνονται τόσο γρήγορα τα frags που δεν προλαβαίνω καν να τους αλλάξω. Πολύ γρήγορα round. Τελευταίο λάθος μετά. Σαν παπλικάκι. Ναι, Έχουμε κι άλλο παιχνίδι, είναι πολύ καλά να πάμε. Game City 1-5 φάση, μπαίναμε έτσι ευθεία. Mid, Junior, έλα. Θα πιέσει εδώ πέρα στο mid μόνο. Και περνάμε για B. Τελικά, όμως πάει να το σφάξει. Τρία πράγματα. Δεύτερος, τρίτος, όχι. Σημαντικό round να γίνει το έργο για την ψυχολογία και για το σκορ. Πάνε B, Σπόταρε στο short, τελικά δεν θα πάνε το πολύ Τσίλο πάνε και μέσα, μην το παλέσεις, με λίγο εσύ. στο βέρο θα χάσει μόνο one. Μα δεν έπρεπε καν να πει, δεν υπάρχει περίπτωση να μπει και Σημαντικό round. Ίσως είχαν καλύτερη τύχη αν το παίζανε λίγο πιο αμυντικά η City. Πάρε κανένα τελείως και πόστα. Τώρα εντάξει την όλο αυτό είναι πολύ ωραία. Θα πάρει χώρο προς το City τελικά. Θα πάρει χώρο προς το City. Θα γίνει το battle. Πανηγυρίζουν εδώ τώρα. Ναι, μαλάκα δεν περίμενε ο άλλος να το πουσάρει, αυτό εννοώ. Είχαν πολλές απώλειες δυστυχώς η City. Οι Terrorists, συγγνώμη, χάσαν πολλά guns. 5 συνεχόμενα rounds χαμένα για το City, που σημαίνει ότι θα φάνε ένα boost οικονομικό. Μια smoke στο connector. Δυσκολεύει πολύ Δεν ξέρω αν πήγε στο connector. τον αμυνόμενο στο connector. Τελικά θα πάρουμε το χώρο του mid γρήγορα πάλι. Και είναι ο Bihacker πάρα πολύ όμορφα, μ' αρέσει. Μπράβο. Με pop flash και κατευθείαν, χωρίς να σταματήσει. Δεν βλέπει το Αλευθεία. το short box. Το City. Κράνα. Υπάρχει μια αναμπομπούλα στον B από ό,τι φαίνεται. Πάνε και Τσάει. Πάλι έχασα το frag, συγγνώμη. Άντε ρε Ένα μαλάκι. frag γίνεται. Το κάνω νομίζω που μπαίνουν οι terrorists σε αυτή τη διαδικασία τώρα στο connector. Αριστερά ήταν, το κάνω. Κάνει και το δεύτερο frag. Αυτό Μπράβο στον communication Bihacker. εδώ που τους λέει. Μπράβο, Αλλά λογικά θα χάσει όμως. Κάνει πολύ και ο Πάπιας κυρίες και κύριοι. Μπράβο. Ο Bihacker και ο Πάπιας κουβαλάνε την ομάδα τους. Ναι, για να δούμε το σκορ πως έχει. Πρώτο είναι ο Πάψα με 23 frags. Τελευταίος είναι... Δυνατότερο ο Πάπιας, νομίζω ότι είναι κάνει πολλά. Άκουσα και πριν ότι στα προηγούμενα μάτσα έπαιξε πάρα πολύ καλά. Και κλεγόταν για το Πάπια. Εγώ δεν τσούχη και το πόσια. Ναι, με είπες ότι θα κερδίζαμε και Δόθηκαν ωραίες ατάκες. Λοιπόν, Ο Bihacker pop flash πίσω του. πολύ αρτιλιστικά Χώρισε. σε αυτός του. Pop flash για το main. Θα πάρει το Βάρ το χώρο του main. info, δεν βλέπει κανέναν. Έχουν καταλάβει ότι είστε στο City και στείλαν δύο άτομα. Κάτσει knife και τρέχει στο shot. Τελικά θα χάσει ο Ζεκ. Ο Bihacker κοντρολάρει πολύ εύκολα το μισθό. ένας κάρα EVP. Είναι το Πίσω. frag. Είναι 3. Γύρνα για B. Κοιτάει main. Οδοφιλία Καρ, κοιτάει site. Παρόλο που δεν έχει πληροφορία ότι έχει περάσει από site. Τα μάτια δεξιά είναι Δεν καταλαβαίνω. Στο connector συμβολίζει πάλι το terrorist και γυρνάνε. Ωραίο κόλλο από τον Πάπια. Χάσανε το frag της Πάπιας δυστυχώς. Του τσιρίσουν εδώ πέρα τα παιδιά, αλλά το πέρισε. Τελικά θα χάσει ο Μπεζάριος και η ποδοφιλία. Θα είναι το frag δυστυχώς. Θα γίνει το flank. Και knife θα πέσει. Κάτι γίνεται, έχει να το σφάσει τελικά. Η ποδοφιλία. Ψηφίζω στη ψυχολογία. Σε τι ψυχολογία να αφήσεις τι, αφήνω σε τι, για να δούμε. Χρειάζεται φλάσσα, πάει από κάτω. Θα βγει ο terrorist, μπορεί να τον πάρει πολύ.
Μπορεί την πάρει πολύ, σε πιστεύω φίλε μου. Για να δούμε την ποδοφιλία που είναι και μαχαιροβγάλτης. Τρελός μαχαιροβγάλτης. Για να δούμε. Χοντρό και νομίζω το πήρε. Το πήρε θηρίο! Το πήρε Πεθαράς. Πεθαρά από εδώ φίλε. Το πήρε Πεθαράς. Το προλαβαίνει κατά... Δεν έχεις αντίληψη ότι το προλαβαίνει ας πούμε. Δεν το έχω ρε φίλε. Και λίγο sound. Ξέρω ότι παίζεις καλωσίες. Λοιπόν 14-7 και την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Θα γίνουν buys κανονικά. Η στο Force θα είναι με τα φαμάς, με τις καραμπίνες και αυτά. Για να δούμε, θα γίνει έναν τροπείο από τη CD. Κάνω βασικά για δώρος. Πετάει όλο το staff εδώ πέρα ο Ζεκ, χωρίς λόγο. Δεν πειράζει. Πάψε ένα στο boost όμως, θα το σποτάρει. Τελικά η Παπαδόπουλος κουβαλάει την ομάδα του. Παπαδόπουλος το κουβαλάει και την κουβαλάει πολύ ωραία. Κουστάρει πατουσίτσες. Σότ να σου δει. Θα βλέπω την κανατάρι ένα πράγμα. Πάνω στον bait. 36. Ο Πόλτς θα γίνει 13 HP. Έχει πάρει το ήλφο, η Γκρέλ πολύ κακή βασικά, δυστυχώς. Ο Flash όμως θα είναι καλή από ό,τι φαίνεται, όχι δεν είναι καλή. Έχει αγχωθεί ο Πεζάριος. Έχει γίνει τώρα το ίδιο. Τελικά θα χάσει ο Πεζάριος με πολύ κακή κίνηση. Δεν πειράζει. Ένας main. Κάτι το περιμένει. Πήγες με την αυτό του, για να μπορέσει να παίξει. Δεν έχουμε time, κάτι. Θα δώσει λίγο καλύτερα να δώσει αέρα στον εαυτό του να προχωρήσει. Δεν καταλαβαίνω γιατί γυρνάνε για πει. Ξενίξτε με Κώστα, τα κόλ δεν θα είναι και πολύ... Καλό position εσύ, θα μπορείς να φαρκάρει. Μπείτε. Κάει εδώ πέρα τελικά θα χάσει ο Κάει. Ο Junior έχει σποτάρει στο Heaven, θα περάσουν οι άλλοι για side. Λία παίρνει το flag, μπράβο στην Λία. AVP είναι. Κοιτάει το site, Θα ήδη δύο. Σποτάρει και το δεύτερο. Παίρνει ωραίο άμπλ. Μια κακή flash. Μην τρέξεις το. Πέρασε πολύ εύκολα. 2-3, 1. Στάθησε και το... Έλα, μην μαλακιζόμαστε τώρα. Τελικά όλα τα πράγματα θα ήταν πανεύκολα άμα ήταν αυτόματο αυτό το πράγμα και δεν το αλλάζαμε εμείς. Υπάρχει επιλογή που λέει σε. Παίρνω το director, ξέρω εγώ, κάτι το έτσι το γράφει. Την οποία δεν μας τη βγάζει. Είμαστε με τους CT να πούμε. Είπαμε τα παιδιά είναι από Ξάνθη. Προσπαθούν για την ανατροπή. Είμαστε με τους CT. Είμαστε. Σπούδασα Ξάνθη, είμαι Ξαντιώτης. Έχω πάει στο μαγαζί που έχουν sponsor. Να κάνουμε διαφημίσεις. Για να δούμε πώς θα πάει εδώ πέρα το πλάν. Τελικά θα πιέσουν το α. Ένας μη. Δύο CT ότι στερούν στο μύτη και στέλνουν δύο άτομα πλέον. Εδώ στο ίσως κρυφτεί κακό για ένα αντιέμμα. Ευτυχώς έπεσε μόνο το εδώ και σου καθυστερήσει. Έχουν έρθει οι συμπαίκτες του. Κρατάει το site. Ανοίχτηκε ο Ζέκας. Ζέκα το καλό. Περιμένετε να φύγει smoke. Ένα σκάρα AVP. Τελικά τους κρατήσαν τον terrorist παρόλο που είχαν διαθέσει να τρέξουν. Ένας επιθετικά πόρτα, ένας αμυντικά, ένας main. Έχει γίνει και rotate προς εκεί. Έχουμε μεταφερθεί όλοι προς το α. Και εδώ νομίζω θα έπρεπε να μπει και δεύτερο άτομο site. Τελικά εδώ πέρα ρίχνουν όλο τους το staff. Έχουν μπει στο α. Έχουν τον Behaker. Behaker είναι τη φράγκη της ομάδας. Όπως φαίνεται γίνεται το κορλό, δεν χρειαζόταν. 3v3 εν τέλει. ποδοφιλία. Μπορεί να ψάξει ένα kill. Πήρε το info. 3vs3. Τώρα τον περιμένεις, δεν έχει ζει. Τρεις μια ψηλή flash. Φλός το απέναντι up. Η δεύτερη. Άλλη flash. Το car θα πεθάνει. Σημαντικό def. Πήρε το info κάποιος, πολύ ωραία δεν βγήκε. Ένα short. Πολύ σημαντικό def και νομίζω ότι κάποτε έλεξε το μάτι. Κάποιος θα Θέλετε το AVP, γυρίσει. θέλετε AVP. Θα πολύ δυνατός έτσι. Πολύ καλό sniper και από ό,τι φαίνεται πολύ καλύτερο και από σένα Κώστα. Θέμα positioning και είναι πολύ καλύτερο. Λίγο reflex βεβαίως μπορούσα να τον ανταγωνιστώ, αλλά με τους κάποιους δεν πάω καλά. Σε θέμα positioning είναι καλύτερο. Καλύτερος, είδες τι ωραία, πήρε info αυτά, πολλές φορές να μην βγήκε τον πήκα, ρε, άμυνα. Ωραίος ο Πάψης. Μπράβο. Μπορεί και να μην είναι έτσι. Να είναι κάποιος undercover καλός παίκτης. Μπορεί. Δεν έχουμε τεστάρει. Έκο είναι. Μπορεί να είναι ταλέντο, μας αρέσει να είναι ταλέντο. Για να δούμε. Πάλι θα πιέσουν το B. Τα calls, το mix δεν ξέρω ποιος θα κάνει, αλλά είναι τελικά πολύ πετυχημένα. Πάμε προς τον B. Γιατί από ό,τι θα δούμε. Οπα. Έχει πάρει το info όμως και στη δίκη να είναι. Εδώ είναι διάτμονος στο B, δεν έγινε κάτι εδώ.
Και να σε κάνει λαό στα τεχνικά. Θα χάσει κι αυτός. Του αρέσει ο Shotgun τελικά, αλλά χωρίς επιτυχία του. Μάλλον δεν έχει και την Μπαντμπανερά μαζί του. Εντάξει, βασικά. Ξέρετε, ο διπλανός ο Κάστερ, ο Κανατσάρης ήταν μεγάλος Μπαντμπανεράς. Στο mid είναι. Στο mid πάει προς το toxic. Μπατμανεράς. Έσφαζε κόσμο το πεσμάκι. Εγώ έσφαζα γιατί έτσι έπρεπε. Το last round θα δούμε στο τέλος. Χρήματα Σεκ. παιδιά του Ζάντη. Τελικά θα νικήσουμε 16-9 Μπράβο στα παιδιά, καλή προσπάθεια. το mix του Big Hacker. Τι θα δούμε, GG. τι έχουμε για Πάψε τη με συνέχεια? 27 όμως. Πάψε 27 όργια. Όργια. Τρελό κουβάλιμα. Κάποια νομίζω πρέπει να το έχουμε για το μελλοντικά. Μπράβο στα παιδιά. Θα θέλαμε να πάμε να δούμε λίγο Jimmy King live. Θα δούμε Jimmy King live, λες. Δεν ξέρω, υπάρχει το κάστρο μαλάκι. Κανατσάρι κάνε connect το άλλο port. Πρέπει να κάνει Χάμισε τώρα. port, να κάνει connect σε 17 port. Σε 17. Κάνε connect το σε 17 port. Ναι, πρέπει να το βρούμε ρε φίλε τη φάση όμως. Πού είναι, το IP θέλουμε. Το IP θέλουμε. Έλα, το βρήκαμε. Α, το βρήκαμε. Το βρήκαμε. Όπα. Τέλειο. Χεϊζόμενοι και τέτοια. Δεν παίρνεις το IP. Ποιο game ρε. Περιμένουμε το επόμενο game να τελειώσει τώρα για να... Ποιο? Ναι, οκ. Παιδιά, θα προσπαθήσω στο επόμενο match να το καστάρω λίγο πιο επαγγελματικά, σαν επαγγελματίας. Να βρω αυτό το auto director για να μην χάνουμε κανένα frag. Γιατί με το να το αλλάζω μόνος μου δεν γίνεται δουλειά έτσι. Θα χάνουμε πάρα πολλά frags. Να δούμε, αυτός έχει τίποτα. Κάνα item εδώ πέρα να το ψηρίσουμε. Δεν έχει.
Τι, χάσατε. Πηγαίνει να σκάσει και της λέω ότι έφρεζε ο Τζούμπι και ο Τζούμπι ήταν αλτάβη. Τι να πω ρε φίλε, δεν ξέρω. Τι ωραία, τζάμπα ήρθα 6 κιλό. Την πειράδα σκέψη μου δεν μπορώ να κρατήσω σάκρε. Ιδέα, Ας πούμε αυτά τα ακουστικά, δεν ακούω τίποτα.
Έχει delay το stream, όχι το εγώ στο game στο spectator. Εγώ που θα μπω στο spectator πρέπει να έχω delay. Δεν μπορώ να περιγράψω. Και πώς θα σου βάλω εσένα delay? Πώς θα βάλω μόνο εσένα delay? Τον άκουγα. Δεν ξέρω τι θα κάνω το επόμενο.
Das 2 λέει. Big. Το IP. Στο εκείνους. Ναι, δεν το έχω. 109.38.138.38. Έλα Κωστή! Καλησπέρα παιδιά. Θα δούμε εδώ πέρα το SSP Παλέμαχους με την ομάδα της Ξάνθης. Το Director δυστυχώς δεν δουλεύει, διότι το βλέπω από Spectator και δεν το βλέπω από GoTV, οπότε δεν υπάρχει καθυστέρηση στο game, οπότε δεν μπορώ να βάλω το Director και αναγκαστικά θα τα αλλάζω μόνος μου. Τώρα ό,τι λάθη κάνω δυστυχώς θα τα κάνω. Δεν μπορώ να συμμετέχω σε όλα τα frags, θα προσπαθήσω για το καλύτερο. Inferno το map, κλειστό map. Δυστυχώς αυτό το map για ομάδες mixed δεν είναι και πολύ ευάλωτο. Συνήθως τα ανοιχτά maps είναι ευάλωτα για τα mixed. Inferno είναι ένα map που πρέπει να το δουλέψεις αρκετά για να το παίξεις σωστά και να έχεις σερί rounds. Οπότε ελπίζω να δούμε ένα καλό ματσάκι, ασχέτως που είναι mixed μια ομάδα. Παλικάρε, για δες, το stream δουλεύει κανονικά. Ναι, ναι. Δίνω για να έχει. Λοιπόν, οπότε φαίνεται πάμε live, πάμε knife, τι πάμε? Knife. Για να δούμε ποια ομάδα θα κερδίσει το knife. Κατά πάσα πιθανότητα όποια το κερδίσει θα διαλέξει και το city side για τα 99%, γιατί το map είναι city side, αναμφισβήτητα.
SSP παλέμαχοι, από όσο άκουσα, πρέπει να έχουν 2 ήττες. Να δούμε. Ρεζάλτες, Stock, 2. Και θα το κερδίσουν η ομάδα της Ξάνθης. Live. Θα μπάεις 2 armors, 4 armor για τους CT, 4 armor για τους terrorist και ένα staff. Μια molotov και μια flash, δεν υπάρχει diffuse. Για πάμε. 3 στο α κλασικά, 2 στο B για το πρώτο round, 4 παράκεντρο, 1 πιέζει για το mid. Και τελικά θα πάνε boiler για να δούμε τον Τζεφάκο. Κάνετε λίγο. Θα γίνει ράς στο mid, ο Τζεφάκος σποτάρει στο pit, πέφτει ο Inf. Πάμε γυναίκα και έχουμε. Γίνεται το frag στο pit, ένα στο side, φλασσώθηκε και τον τρώει τελικά. Κάνει το φλαγκοζέ και GG. 1-2 για την ομάδα της Ξάνθης. Ωραίο round με ένταση. Θα μπάεις πως θα πάνε. 2 τριάρια με καραμπίνα. Οι άλλοι θα κάνουν force, terrorist και ένα φαμάς. Και έχουμε πάλι 5 στο παράκεντρο. 5 στο παράκεντρο, ρας για mid. Είναι σηκάει, θα χάσει κατευθείαν. Μπαίνουν και πάνε προς το arch. Τραβιέται ποδοφιλία προς τον υπερίσταστους. Για να δούμε το live, το crit, κάνει το fight. Τον τρώνε τελικά στο pit, γίνεται το plan. Και από ό,τι φαίνεται το retake θα είναι πολύ δύσκολο. Να δούμε το Τζούμπι. Και τρίτο φράγκο Inf, μπράβο στον Inf. Έρχεται ο Μπεζάρης από το short, την καραμπίνα. Θα πεθάνει και είναι ο Ζεκ 1vs2 με 6 HP. Κάνει το reload, 3 frags ήδη έχει κάνει. Θα πεθάνει. Πολύ ωραίο round από το mixed. Σε σπίτι παλέμαχους. Και βλέπουμε η ομάδα της Ξάνθης θα ξαναφορσάρει. Θα προσπαθήσει να τους πιέσει ξανά, να σπάσει την οικονομία τους. 2 τριάρια και 3 τεσσάρια για τους terrorist. Επίθεση από τον Πεζάρη με την καραμπίνα, βγαίνει έξω. Πέφτει ένας στο mid από την ποδοφιλία. Να δούμε, αρκετά airmo round. 2 στο T-steps, 3 στην μπανάνα, προς την μπανάνα θα πάνε. 3α, 2 στο B κλασικά, από ό,τι φαίνεται θα πιέσουν τον B. Πάει ο Ζεκ στο κάρι, χάνει τελικά ο Μπεζάρης, να δούμε την καραμπίνα. Θα τραβηχτούν οι terrorists, παίζουν safe. Από ό,τι φαίνεται και καλά κάνουν, θα γίνει το rotate στο B και θα πιέσουν αλφα εν τέλει. Προσεκτικά εδώ ο Τζεφάκος, παίρνει το angle για το short, δεν βλέπει τίποτα και περνάνε slow το mid. Ο Σενκάι εδώ πέρα, θα χάσει ο Σενκάι. Να δούμε το live στο pit. Κάνει το frag, απίστευτο σε φόρο. Απίστευτο. Το δεύτερο frag το live. Απίστευτος ο live. Live free tryhard. Όνομα και πράγμα. Τρελό tryhard. Εντάξει. Λίγο απαράδεκτο round του speed gaming, αλλά δεν πειράζει. Υπάρχει μια ανησυχία από όσο ακούω. Θα ξαναφορσάρουνε. 4 και ο ένας δεν θα πάρει, δεν ψήφικε.
Θα μείνει με το clock. Κλασικά positions. Σποτάρει. Θα πεθάνει. Να δούμε. Μπεζάρι με την καραμπίνα. Και είναι το rotate προς τον B. Οπότε μια σημείο και να μπλοκάρει το Θάρ. Από ό,τι βλέπω είναι τελείως σκόρπια οι παίχτες. 2 προς την μπανάνα και 1 στο παράκεντρο. Στον boiler, συγγνώμη. Πάρει το angle, ο Τζεφάκος. Το rotate παρόλα αυτά έχει γίνει στο B, είναι 2 στο B. Πολύ έξυπνο αυτό στην ομάδα της Ξάνθης. Σκόταρε. Τώρα θα γίνει το rotate προς το Α. Και θα πάνε προς το B. Δεν γίνεται το pick τελικά, ο Τζούμπι δεν μπορεί να μπει. Γιατί είναι Molotov, θα πετάξει τη flash. Θα κάνει την κίνηση προς το B. Τζούμπι εδώ, έρχεται και τον back από το B. Θα βοηθήσει, θα πεθάνει. Και ο Τζεφάκος 1vs4. Θα πεθάνει για αυτούς. Από ό,τι φαίνεται έκο θα πάνε οι σκυπαλέμαχοι. Και ένα σνάιπερ, ένα μεγαλύτερο, ένα φαμάς και 2 αλφακάπα για τους CT. Ένα Molotov για να κόψει το ράς και τραβιούνται μέσα. Ποδοφιλία εδώ επιθετικά βλέπω. Θα φλασσωθεί. Και ράς το α είναι τελικά. Είναι ράς το α, πεθαίνει το pit. Πεθαίνει και το short. Πεθαίνει και το arch. Απίστευτο. Απίστευτο round. Πολύ, πολύ καθαρό το round αυτό. Για τους εσκυπαλέμαχους. Ό,τι φαίνεται το α είναι πιο αδύναμο. Και θα πάνε για save. Θα προσπαθήσουν να κάνουν κάποια exit frags. Αν μπορέσουν. Να δούμε εδώ πέρα το game stop. Θα το σποτάρει. Θα δώσει το info ότι τραβιέται προς το city και θα κυνηγήσουν τώρα για τα frags. Οι terrorist. Ζήτη να βάγει εδώ. Δεύτερο kill από τον Dezarius. Καλά τα exit frags. Και θα πεθάνει και ο Τζεφάκος. Τελικά το έχασε τον Γκάμζεκ. Και φατσίλες και τέτοια. Οπότε φαίνεται το κλίμα είναι λίγο φιλικό μεταξύ των δύο ομάδων. Δεν ξέρω αν γνωρίζονται, αλλά υπάρχει αρκετός χαβαλές. 3-2 το setup πάλι για τους CT. Μια pop flash. Το Τζόμπι χολντάρει αμυντικά το στην μπανάνα. Πετάει μια flash. Και το setup από ό,τι φαίνεται είναι το ίδιο. Το random setup θα το έλεγα εγώ του mixed. 4 προς μπανάνα, B και τέτοια και ένας στο παράγεντρο. Γίνεται το entry από τον Jimmy, τραβιέται το Jimmy's. Και ξανά θα βγει για να δούμε. Θα χάσει την ποδοφιλία. Δεύτερο frag ποδοφιλία. Πολύ καλό μάτς, όπως και το προηγούμενο. Πήρα απίστευτα shots, τελικά θα μπουν στο α. Γίνεται το frag από τον Min στην ποδοφιλία και το backup τώρα. 2vs3 από short. Καλή, πολύ καλή μόλι αυτή από τον Kenstop, πάρα πολύ καλή μόλι, θα τους κόψει για πολλή ώρα. Και θα πάει το retake, θα χάσει το Kenstop. Κάνει από το graveyard και ο Τζούμπι το σκοτάρει και τον τρώει τελικά. Θα πάρει και το sniper. 3-3. Άγχος. Και peace. Και pause βλέπουμε εδώ από την ομάδα της Ξάνθης. Δεν γίνεται το pause.
Άκυρο τελικά το pause. Αυτό δεν πιάνει. Τζούμπι με σνάιπερ και 4 ΑΚ. Φέρνω ένα μάτι που πρέπει να δουλεύετε πολύ μολότοφ, γιατί είναι πολύ κλειστό και πρέπει να ξετρυπώνεις άτομα από τις γωνίες, όπως εδώ που can't stop. Δεν έχει μολότοφ να τη ρίξει σε καβάτζα, παρόλα αυτά είναι ψυγιασμένος για το σποτ. Για να δούμε. Και τελικά τον Droid του αφήνει με 3 όμως, απίστευτο. Καλό από την ποδοφιλία. Σενκάει τον Droid, γίνεται το refrag πολύ όμορφα. Κάνει το rotate προς το short και στα χαλιά. Θα μπορούσε να δώσει λίγο στόχο ακόμα για να βοηθήσει το δικό του το pit. Ο οποίος κάνει όμορφα το frag στα χαλιά. Και δεύτερο frag το live. Déjà vu αυτή τη στιγμή. Το παίζει πολύ όμορφο αυτό το position αυτός ο κύριος. Και από ό,τι φαίνεται θα κάνει κι άλλο frag. Έτσι νιώθω. Πάνε μέσα τελικά. Όχι, τελικά θα το χάσει το frag. Ο Τζούμπις θα χάσει τελικά. Και 1vs1 τώρα. Θα κάνει το plant. Τον ακούει στο short. Και τελικά θα το πάρει. Θα το πάρει. Είδα απίστευτο round. Στο 1 second θα χάσει τον gun του όμως. Δεν πρόλαβε να πάρει το sniper. Στο 1 second. Πολύ άγχος, πολύ πιεστικό μάτς. Ωραίο ματσάκι. Frag refrag. Δεν είναι καθόλου μονόρροπο, είναι πολύ balanced από ό,τι φαίνεται. Για να δούμε, έκο τώρα για το CP. Το hold αμυντικό, όπως ξέρουμε, τρίπλος μπανάνα, πετάει τη μόλι πολύ ωραία, θα τον κάψει, τον έκασε κιόλας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο έμεινε ζέτη εκεί πέρα. Θα γίνει το rotate τώρα την πρωτοφιλία. Στο boiler θα γίνει το frag από τον Τζεφάκο. Και έχει κάνει advance στο παράκεντρο από ό,τι φαίνεται. Κάνω λάθος, ναι. Και έχει δώσει το info στους παίκτες του. Τελικά δεν ξέρω άλλος τον πήγε γιατί κουνιέται. Και έχει καράξει εδώ πέρα. Δεν έχει πάρει το info. Για να δούμε το πρωτοφιλίο. Τον είδα. Θα χάσει τελικά. Πέντε-3. Παλικαρέ. Δουλεύει το stream κανονικά. Λειτουργεί, εντάξει, κομπλέ. Ωραία. Τι περιγράφω, Τζακό. Λοιπόν, 5-3, θα γίνουν buys, κανονικά. Έχει κάνει advance στο middle η ποδοφιλία εδώ πέρα. Μου αρέσει λίγο το σμό, δεν θα πετύχει κάτι. Τελικά θα αφήσει με 14 το Τζίνι. Μια ποδοφιλία. Πολύ όμορφο χέτσι το απομείνει εδώ πέρα. Και θα πάμε τον χώρο του mid. Και το setup πάει πάλι. Θα πεθάνει. Για να δούμε το live free. Στο spot του κλασικά στο pit. Για να δούμε. Είναι το πρώτο frag. Τελικά θα πεθάνει. Και 2vs3. Τελικά από ό,τι φαίνεται το α είναι πολύ αδύναμο. Και γι' αυτό πιέζουν περισσότερο λογικά terrorist. Για να δούμε, θα το κάνει το frag εδώ πέρα και stop. Θα το σκοτάρει. Θα χάσει τελικά. Κι άλλο exit frag από τους την ομάδα της Ξάνθης. Και τελικά ένας προς έναν. Τζούμπι και Μπεζάριους θα σώσουν τα guns.
Η οικονομία βλέπω δεν είναι και πολύ καλή για τους CT. Θα πάρουν από ό,τι φαίνεται όμως. Δεν θα χαρίσουν και άλλο round. Θα προσπαθήσουν να τους πιέσουν για να δούμε το σκορ. 20 frag ζωή. Πρώτος. Τίποτα, τρελό κουβάλισμα. Πέφτει από ό,τι φαίνεται. Και ο Τζούμπι με 7 frags, οι άλλοι δεν τραβάνε από ό,τι φαίνεται. Ποδοφιλία πάλι επιθετικά στο mid εδώ πέρα. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνει, η αλήθεια. Αν θα βαρέσει πάλι μέσα της μόνο θα βαρέσει. Θα φλασσωθεί. Το reload. Αποφασίζει να μείνει όμως. Θα πεθάνει τελικά από τον Jimmy. Πολύ όμορφο headshot. Μόνος του τώρα, τζάμπα έδωσε το frag, δεν πειράζει. Και θα πιέσουν προς το B τελικά. Για να δούμε. Είναι μέσα ο Μπεζάριος που χολτάρει στο B. Θα γίνει το rotate φυσικά. Από τον έναν. Για να δούμε, θα τους μαζέψει. Πετάνε μια όμορφη μολότοφ. Γίνεται το πρώτο frag για το Ζεκ. Τελικά θα πεθάνει ο Μπεζάριος. Γίνεται το burst. Τους αφήνει με πάρα πολύ λίγο. Κακό position το Μπεζάριος. Δεν πειράζει όμως. Και θα γίνει τώρα το rotate. Κανονικά σε αυτή την περίπτωση θα σώνει instant τα guns. Από ό,τι φαίνεται θα αποφασίσουν να πάνε στο 3vs4. Ο Σενκάι θα μπει από το Ruins. Θα πεθάνει από το Jimmy. Καλό frag για το Jimmy. Τελικά ο Ζεκ θα γυρίσει για να το σώσει. Για να δούμε θα το κρατήσει ή όχι. Τον είδε αλλά... δεν τον είδε. Τον είδε αλλά δεν τον είδε. Τελικά. Καλό round του Jimmy. Νομίζω πως έκανε 3 frags. Έκανε και το entry. Από ό,τι φαίνεται η ομάδα της Xantis θα ξαναφορσάρει. Βασικά σε αυτό το σημείο που έχει φτάσει, λογικά θα πρέπει να φορσάρει συνέχεια. Ό,τι και να γίνει, η οικονομία των Terrorists δεν πέφτει πλέον. Έχουν πάρα πολλά λεφτά. 3 στο Α, 2 στο B. Είναι το fight εδώ το Ζεκ. Τραβιέται. Δεν τραβιέται. Δίνει στόχο για το δικό του. Τσούκης εδώ επικά fights. Τελικά θα πεθάνει ο Μπεζάριος. Και ένα entry από το live. Τελικά θα είναι για B. Για να δούμε, ο Ζεκ με 15 HP θα μπορέσει να φάει έστω έναν. Δεν θα φάει κανέναν. Τρίτη σκορ πάλι. Γίνεται το frag για τον Τζούμπι στην μπανάνα. Γίνεται το frag για τον στο Ruins και καταδικασμένος ο Live θα προσπαθήσει να σώσει τον gun. Θα κάνει το πρώτο frag, αλλά θα πεθάνει. Σε αυτή την περίπτωση, εφόσον η οικονομία τους είναι πολύ... βλέπετε ότι ουσιαστικά θα έχουν συνέχεια λεφτά, γιατί έχει φτάσει η οικονομία τους στο max και δεν μπορούν να κάνουν echo. Δεν τους παίρνει να κάνουν echo. Του CT. 8-3. Ήδη με 22 παραμένει. Γίνεται το frag από το Jimmy, το entry. Split για αλφα φαίνεται. Παίρνει το χώρο Νίκος. Ο Ιν, συγγνώμη. Το refrag από το Can't Stop. Κατευθείαν και ο Live πάλι στο δικό του position. Στο pit με το P90. Τελικά θα γίνει rotation προς τον B όμως από ό,τι φαίνεται. Από τους Terrorist. Και το setup πάει 2-2 για τους Terrorist. Ωραία μου, η πανέμορφη μόδα του Jimmy εδώ πέρα και θα γίνει το pick πανέξυπνη κίνηση. Και θα μπουν τελικά για B. Παίρνει το χώρο προς το City. Το σποτάρι. Κακός που δίνει το frag εδώ πέρα. Γίνεται κι άλλο ένα frag στο Α. Από το live. Και είναι 2vs2. Το flank από τον Τσεφάκο τελικά τα καταφέρνει με πολύ ζόρι και μένει με 6 HP. Θα μείνει ωραία κίνηση του Τσεφάκο εδώ πέρα, μου αρέσει. Πολύ έξιμο, τον ακούει, δίνει και το info στο συμπαίκτη του. Για να δούμε. Και τελικά θα πάρει το frag.
Ωραίο το flank για τον Τζεφάκο, δύο πολύ σημαντικά frags. Για το 9-3. 3.400 κολλημένα θα είναι τα λεφτά για το CT, εκτός αν έχουν γίνει κάποια frags και πάει 3.700 ή ανάλογα. 3.400 κολλημένα όσο χάνουν rounds. Θα πάνε για eco όμως. Πιστόλια, Deagles κτλ. Πιέζει μπανάνα, ο Βεζάρης μπροστά με Deagle. Θα βγει ο Ζεκ τώρα για να δούμε το Gen Stop, θα τον φάει. Θα ξαναπιέσει ο Gen Stop. Θα γίνει και το τρίτο frag. Και το flank τώρα από την ποδοφιλία, εντάξει δεν νομίζω να μπορεί να κάνει κάτι με αυτά τα πιστολάκια, να το πω, σκαμμένα guns. Μόνο και τράι τα παίζει. Και το ψάχνουνε σαν γουρούνι να το σφάξουν. Το ψάχνουνε και τον τρώνε. Κατέβασε την κάμερα να βλέπουμε τη μισή καράφλα. Ωραία, συγγνώμη παιδιά. Δείτε όλη τη φαλάκρα τώρα. Δεν ξέρω αν φαίνομαι. Είμαι όμορφος, σας αρέσω. Ωραία, χαίρομαι. Ο Τζούμπι εδώ πέρα έχει αυτιστεί, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και κάνει μπέρ στη βάση για ποιο λόγο. Τέλος πάντων. Ο Ζεκ εδώ θα χάσει το shot, ο Τζίμις πάλι με entry frag. Τι θα γίνει με αυτό το παιδί? Όλο entry frags κάνει. Ποιος είναι ο Χίτον? Μια pop flash εδώ πέρα, το B. Εδώ μια smoke και καλά fake για το α βλέπουμε. Και το setup πάλι θα πάει για B και λογικά ο Τζεφάκος είναι στα χαλιά ο Τζεφάκος. Θα πεθάνει ο Τζεφάκος. Και είναι ένα στο B και 3 στο α. Για να δούμε το boost εδώ πονηρό, αν και δεν το βλέπουν καλά. Εδώ πέρα ο δικός του δεν ξέρω γιατί κάθε πατρολάρι B για α λογικά θα κάνει το rotate προς το B. Βλέπει και τη smoke. 35 δευτερόλεπτα για την κίνηση στον terrorist. Τελικά θα πιέσουν προς το B. Ο Τζούμπι σαν δαιμονισμένος θέλει να μπει μέσα, αλλά κολώνει. Τελικά μαζεύονται, κάνουν τον cover και μπαίνουνε. Βεζάριος πεθαίνει. Σενκάι τελικά δεν θα πάρει και το δεύτερο frag. 2vs3. Για να δούμε. Τελικά από ό,τι φαίνεται και το B είναι αδύναμο. Δεν ήταν μόνο το α που έλεγα προηγουμένως. Μην κακολογώ για τα παιδιά του α. Live εδώ πέρα, pre-fire σε όλα τα σημεία. Στο σημείο που έπρεπε να βαρέσει, pre-fire δεν το βάρεσε. Τελικά βάρεσε σε όλα τα υπόλοιπα. 11-3. Τζεφάκος 6 frags. Προσπαθεί και αυτός για την ομάδα με τα flags του. Ο Inf παραμένει πρώτος με 22. Κάτι σαν matchmaking φαίνεται. Τρελό κουβάλιμα. Last είναι P90, Mags και τέτοια. Πάμε για ευθείες τώρα. Ευθεία. Άρα ο Τζούμπις έχει διαφορετική άποψη με το αυτόματο. Γίνεται το φράγκα το στο mid. Τελικά ευθείες έχει το round με τα Mags και τα P90. Έξυπνο αυτό το Jin, αλλά τελικά δεν θα τον φάει. 3vs3. Ένα στο mid, ένα στην μπανάνα και ένα στα χαλιά για τους terrorist. Από ό,τι φαίνεται το setup το CT είναι περίπου το ίδιο. Παίρνει το info για το B, καλό position. Για να δούμε πώς θα πάει. Ο Τσούμπις έχει εξεταστεί, έχει αυτιστεί, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Το κάνει αυτό, για να τους τρομάξει μάλλον, βαράει τις καμπάνες. Τελικά θα χάσει το frag. Και έμεινε ο Τζεφάκος. Τζεφάκος 2005.
20 δευτερόλεπτα, δεν τον νοιάζει. Είναι ήρεμος παίκτης. Το σποτάρει στην καμάρα. Δεν τον νοιάζει όμως, δεν λέει ας το last είναι, ας το κρατήσω τον gun. Ας το κρατήσω. 2 δευτερόλεπτα, 1 δευτερόλεπτο. Έτσι λίγο έτσι να βγάλουν μια φωτογραφία μεταξύ τους, λέει ας το save. Έκανε έτσι. Ας το save, άρω για CT. Καβάτζα και το πρώτο round. 11-4. Για 14. Για να δούμε τα buys. Τσεφάκος με staff. 3 άτομα με staff. 4 άτομα με staff. Ένα armor. Μόνο Jimmy's. Γιατί είναι τρελός γι' αυτό. 2 B3 αλφα. 4 παράκεντρο. 1 στο το mid. Πιέζει μπανάνα. Ο Ζεκ θα του σποτάρει. Η μπανάνα πιέζει. Έχουν πάρει το info. Και τραβιούνται οι CT και πολύ καλά κάνουνε. Γίνεται το frag, τα μπανάνα, entry για τον Jimmy. Τους έχουν περικυκλώσει τώρα. Για B θα πάνε τελικά. Ναι, πάνε για μπανάνα για B και κάνουν το rotate από την μπανάνα CT. Πολύ πολύ έξυπνο αυτό. Για να δούμε, θα πέσουν κεφαλίδια. Can't stop, ναυαγή. Τελικά θα χάσουν αυτό το round. Ό,τι φαίνεται, 4-2. Τσεφάκος παλεύει. Τζούμπις με το flank θα σκοτώσει μπανάνα. Θα έρθει τη μπανάνα. Ο Τσεφάκος περιμένει το συμπέκτη του για να μπουν μαζί. Θα πεθάνει ο Τσεφάκος. Τζούμπις μου 1vs3. Για να δούμε. Φάει το headshot και θα πεθάνει. Απαράδεκτο reaction από τους 3 του B. Δυστυχώς θα έπρεπε να φάνε τουλάχιστον 2 άτομα, εφόσον ξέρουν τα spots και μπορούν να πάρουν τα κατάλληλα position στην μπανάνα. Να βαγίσανε, συμβαίνει, CS είναι. Θα ναυαγίσει και στο aim, θα ναυαγίσει και οπουδήποτε. Ένα πάρα πολύ αμυντικό hold βλέπω από το Senkai εδώ πέρα με το Uzi. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Γενικά πολύ αμυντικά τα holds βλέπω από τους terrorists. Υπερβολικά αμυντικά βασικά. Χωρίς λογοκαιτία θα γίνει το advance. Θα πεθάνει ο Τζεφάκος. Και να δούμε και stop εδώ πέρα με τον Deagle. Μπάσκε. Τζίνις θα κάνει το frag. Θα τραβηχτεί πολύ όμορφα. Ωραίος. Και θα κάνει το rotate. Δεν θα το κάνει τελικά. Για B είναι το rotate του τελικά. Stop. Happy. Θα πεθάνει. James θα πεθάνει κι αυτός. Και τελευταίος ο Inf. Το κάρι τους. Θα σκοτώσει το Zek. Παίρνει την μαούνα αυτή. Το τριάρι. Θα προσπαθήσει για ένα δεύτερο frag. 600 δολαριάκια είναι. Δεν είναι και άσχημα. Τρυπές βαράει, ένα εξάς. Θα πεθάνει τελικά κι αυτός. 11-6. Μπορεί να γίνει ανατροπή και άμα γίνει ανατροπή ο Τζούμπις θα σπάσει όλο το μαγαζί. Οπότε από τη μία θα ήθελα να γίνει ανατροπή για να δω λίγο show. Τον βλέπουμε ήδη τυλταρισμένος, φάζει τις κότες. Για να δούμε, θα έχουμε πάλι αμυντικό hold. Κάνουνε βράστο παράκεντρο βλέπω εδώ πέρα, θα πάρουν το χώρο, δεν σποτάνουν κανέναν. Σενκά εδώ με το Uzi γαζώνει. Θα πεθάνει τελικά, 2 προς 2. Τα frags. Και τελικά θα γυρίσει. Δεν θα γυρίσει, μπερδεύτηκε ο Ζεκ. Τι κάνει ο Ζεκ, δεν μπορώ να καταλάβω. Θα πάνε για B τελικά. Και έχουμε το rotate. 2 από την μπανάνα, 3 από την μπανάνα. Ποδοφιλία, με scout. Θα παίξει μάπες.
Δεν θα δώσει το φρаг του εύκολα. Σκοτώνει τον πρώτο. Θα κάνει την παπλικιά του, τι θέλει. Θα τραβηχτεί τελικά όμως. Και έρχεται ο Ζεκ, κάζωμα, σκοτώνει τον Τζίμι. Τζεφάκος πάλι σνίκι. Δεν θα ζήσει τελικά. Και πάμε στο πρώτο gun round. Ναι. Ο Kenstop δεν ξέρω γιατί έχει 3.800. Και θα αγοράσει Φαμάς. Για να δούμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό round και για τις δύο ομάδες. 3α2B κλασικά. Ένα sniper για την ποδοφιλία. Άμυνα το B. Και άμυνα για τους terrorists από ό,τι φαίνεται. Κλασικά τα moves εδώ πέρα. Χολντάρουν για να ακούσουν, να πάρουν κάποιο spot. Να παίξουν καμιά συνεργασία με καμιά flash, να κάνουν κανένα pick, να πάρουν τους χώρους κτλ. Μια ωραία γκρέν από το Τζούμπι εδώ πέρα, πανέμορφη γκρέν και να αφήνει με μισά. Να δούμε. Θα πεθάνει ο Τζεφάκος τελικά και από ό,τι φαίνεται θα μπουν στον μπι ξερά οι δύο. Ο Τζούμπι σίγουρα θα έχει σπάσει το PC τώρα, θα χάσει και αυτό στον B και θα μπουν ελεύθερα στον B. Πολύ easy, χωρίς κάποια ιδιαιτερότητα, απλά μπήκαν και τους φάγανε. Και οι CT θα σώσουν πανέξυπνα εδώ πέρα, χωρίς δεύτερη σκέψη. Είναι το πιο σωστό που μπορούν να κάνουν αυτή τη στιγμή. Γιατί η οικονομία τους είναι για τα τάρταρα. Οι terrorists από ό,τι φαίνεται δεν έχουν κάποιο σκοπό να κυνηγήσουν. Μόνο ένας θα κυνηγήσει. Και αυτός πολύ προσεκτικά. Και θα σώσουν όλοι από μπανάνα. Όλοι μαζί, μπράβο τους. Ο ένας πέθανε ή είχε πεθάνει από πριν. Θυμάμαι, sorry. Θα πετάξουν ένα gun. Ωραία, 5 guns ξανά. Οπότε refresh το round, αφού τα σώσαν τα 3. Πάνε να το προσπαθήσουν και πάλι, οπότε και αυτό το round είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιο σημαντικό από το προηγούμενο θα έλεγα. Και τα holds πάλι πάρα πολύ αμυντικά. Το setup θα γίνει το ίδιο. Εδώ ένα boost θα γίνει στο mid. Θα βάσουν τον Νίκο, τον mid, συγγνώμη. Ωραία. 2 μπανάνα, 2 mid, ένας αμυντικά παράκεντρο για τους terrorists. Για να μην θα βγει με καμιά πόφλα στο mid. Όχι, θα τραβηχτεί, μολότοφ θα παράδεκτη, έπεσε πάνω στη smoke. Πόφλα στον εαυτό του και θα βγει για να πάρει το angle, λογικά θα πεθάνει από τον μπουσταρισμένο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει μπουσταρισμένος. Δεύτερο frag για τον Nymph. Τρίτο δεν θα γίνει, για να δούμε το refrag. Το game stop. Τραβιέται, δεν τραβιέται. Ο Jimmy's θα κάνει το frag. Game stop εδώ πέρα. Ειδικό fight θα το βοηθήσει ο δικός του όμως. Μπράβο, πολύ όμορφο. Και ο Μπεζάριος τελικά θα πάει προς τον B. Λέτε να κάνει το clutch. Παιχτούρα μας. Η smoke λίγο περίεργη, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως την έριξε επίτηδες. Αλλά δεν πειράζει. Και θα γίνει γρήγορα το rotate. Το Τζούμπι πάει καρφωμένος πάνω του. Δεν θέλει να του δώσει περιθώριο. Ο Μπεζάριος δεν θα το πάρει τελικά. 25 για τον Νιν. Τρελό κάρι. Από την ομάδα της Ξάνθης δεν βλέπω κάτι. Παίζουν πιο ομαδικά. 12-18. Τα παιχτρόνια μας.
Πάμε τελικά και πάλι sniper για την ομάδα του Terrorist. Μπεσάρης θα πιέσει λίγο την μπανάνα να ακούσει τι γίνεται. Κλασικό setup για τα πρώτα δευτερόλεπτα και από τις δύο ομάδες. Το λάθος εδώ πέρα πιστεύω για τους για να δούμε εδώ πέρα θα πιέσουν τον B βασικά. Ο Τζούμπι σκαζώνει τον ένα, θα τον φάει και θα τραβηχτεί πολύ όμορφα. Δεν έχουν δώσει ευκαιρίες για το sniper. Το sniper παίζει πολύ αμυντικά χωρίς κανένα νόημα εδώ πέρα που κάθεται η ποδοφιλία. Πρέπει να πάρει πιο σωστά άγγλες και πιο επιθετικά πιστεύω. Ακόμη και στα χαλιά μπορεί να το πάει. Για να γίνει λίγο πιο χρήσιμο. Τζεφάκος εδώ πέρα χωρίς armor. Γίνεται και το rotate από το Gen Stop. Τρώει έναν Gen Stop, τρώει και έναν Τζεφάκος, τρώει και έναν Jim στο α. Τελικά θα τον αφήσει με 22 HP 1vs2. Ο In δεν έχει καταλάβει ακόμα ότι είναι στο B. Τώρα θα πάει κι αυτός. Ψάχνει το C4, έχει φέσει μέσα στο συντριβάνι. Κάνει fake plant. Και τελικά το round θα πάει στη παλέμα τους. 13-8 και από ό,τι φαίνεται θα κάνουν κι άλλο buy. Ναι, θα κάνουν κι άλλο buy οι Terrorist για να το παλέψουν. Έχουν sniper πάλι, δεν έχουν sniper οι Terrorist. Όλοι οι τρεις με Molotov. Το θέμα είναι ότι αυτό το stuff που παίρνουν δεν το αξιοποιούν. Όχι, τι shot έκασε εδώ πέρα ο Νίκος, ο In. Και δεύτερο shot, τρίτο δεν θα έχει αδερφέ. Τζούμπις και αυτός είναι sniper στο B. Χολντάρι αμυντικό επιθετικά θα το έλεγα. Και θα πιέσουν το α από ό,τι φαίνεται η Terrorist. Δεν το κάνανε τόση ώρα για να δούμε το Τζούμπι εδώ πέρα. Έχει πάρει το angle που πρέπει. Έγινε το frag για τον Μπεζάριους. Είναι και δεύτερο frag για τον Τζίμι. Έχω χάσει όλα τα frags παιδιά, συγγνώμη. Και αυτό θα σκοτώσει εδώ πέρα την ποδοφιλία. Θα κάνει δεύτερο frag. Δεν θα το κάνει δεύτερο frag. Ο Τζίμις εδώ πέρα χολντάρει σωστά το α. Θα κάνει και τόσο ένα kill. Και θα μείνει 1vs3 με ένα HP. Θα τον φάει το Τζούμπι ή όχι? Θα το φάει. 14-8. Guys, όπως είχα ξαναπεί προηγουμένως, αυτή τη στιγμή εγώ το καστάρω live στα spectator, οπότε δεν υπάρχει καθυστέρηση στο game. Οπότε δεν έχω και auto director να μπορεί να αλλάζει μόνη της η κάμερα και να πηγαίνει απευθείας στα frags που γίνονται, όπου και να γίνονται. Οπότε αναγκαστικά το αλλάζω χειροκίνητα και κάνω πολλά frags. Δεν το καστάρω από το TV γι' αυτό. Λοιπόν, θα πιέσουν την μπανάνα η ομάδα της Ξάνθης, θα κάνουν rush B βασικά συχνό. Ο Κέντστοπ θα χολντάρει. Θα φάει και δεύτερον, ο Τζεφάκος εδώ πέρα με πολύ όμορφη Molotov. Σκοτώνει τον έναν. Η Γκρέντ πάρα πολύ όμορφη κι αυτή. Όχι, σκάλωσε στα κουτιά τελικά. Το rotate τώρα γίνεται αυτό αλφα όμως, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Θα πεθάνει ο Τζεφάκος τελικά. Η Γκρέντ ούτε αυτό τον έπιασε. Τι βίεση του είναι. Υπάρχει πιθανότητα να το κρατήσουμε. Τελικά θα πεθάρει από την Γκρέντ Τζούμπι. Ξέρουν το spot, πετάει τη Molotov, πανέμορφη Molotov, φλασσώθηκε. Και τελικά θα το πάρουν το round SP Gaming.
Μάλιστα. 15-8. Ό,τι rounds προσπαθήσανε να μπουν οι terrorists ήταν στο B. Τα plants γίνανε στο B. Το Α δεν μπορούν να μπουν από ό,τι φαίνεται. Το B είναι λίγο πιο αδύναμο. Παρ' όλα αυτά το retake από το Α site είναι πολύ δυνατό. Και τα rounds καταλήγουν στους SP. Βλέπω πάντως γενικότερα και πάλι το sniper δεν παίρνει τα σωστά angles, δεν είναι λίγο επιθετικός. Θα γίνει το entry πάλι από τον Ινθ. Δεύτερο kill από τον Τζούμπι, ο Τζούμπι θα πεθάνει. Refrag από την ποδοφιλία, τα έχω χάσει όλα. Ωραίος caster. Λοιπόν, 4 vs 3. Last round για τους CTs, για την νίκη, για την πρώτη τους νίκη. Τουρνουά. Ο Τζεφάκος είναι στο sandbox, κρυμμένος, θα φλασσωθεί. Δεν θα φλασσωθεί. Θα φλασσωθεί από το δικό του όμως. Δεν θα τον δει ποδοφιλία και θα χάσει τελικά. Ο Τζένις ψηλιασμένος για τα χάλια όμως από ό,τι βλέπω, παρόλα τα spots. Και τελικά θα τον φάει. GG 16-8, SP παλέμαχη wins. Ενώ άρχισε καλά το match, round per round και τα λοιπά, 1-0, 1-1, 2-1, 2-2 και τα λοιπά. Δεν πήγε έτσι πως θέλαμε. Μπράβο Τζίμι, είσαι καλός παίκτης, έχεις να δηλώσεις κάτι για την νίκη σας? Μέτρω πολύ καλά τα παιδιά. Ναι, για πες μας. Σ' ακούμε. Υπήρχε άμυλα ενδιαμική. Άμυλα. Ναι. Και εντάξει τώρα να δούμε αν προκρινόμαστε. Βλέπω ότι στην κάμερα, να σε δούμε στην κάμερα. Ότι από εδώ ο Τζούμπι. Εδώ ο Τζούμπι. Στην κάμερα. Στην κάμερα. Αυτός ο τύπος ξεκόλλα. Αυτός ο τύπος άμα χάνανε παιδιά, τα έσπαγε όλο το μαγαζί. Τελικά το κουφάλι νίξε. Έπαιξε καλά στον B. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και τα λέμε σε λίγο, guys. Είχε κανένας παιχνίδι. Δεν ξέρω, είχε πριν, δεν ξέρω να έχει φτάσει. Είχε πριν 20. Ξέρει κανείς σούπερ μάρκετ εδώ κοντά. Τι πάνε, τι θα πάρεις? Εδώ. Τι τελειώσατε? Δεν περάσατε. Περάσατε, τι περάσατε? Α, πρέπει να περάσατε. Πώς spectators είχε, για δεκάρις, 3. Ha ha!